Συζήτηση με τον πρόεδρο της Ανόρθωσης, Αντώνη Δημητρίου. Κύριε Δημητρίου, τελικά υπάρχει πιθανότητα να συνεχίσετε στην Ανόρθωση, στην Προεδρία? Κύριε Πρόεδρε, εγώ αισθάνομαι από αυτά που παίρνω ότι το σκέφτεστε. Κύριε Πρόεδρε, να σας πω. Όταν ξεκινήσαμε το καλοκαίρι, είχαμε περίπου 3 εκατομμύρια ευρώ ελλειμματικό προϋπολογισμό. Ναι. Ανέβηκε στα 4 μετά τις αποτυχίες και τα λοιπά που έγιναν. Και είχαμε και άμεσες υποχρεώσεις, όπως θα έχει και ο επόμενος πρόεδρος. Ναι. Οι τρέχοντες υποχρεώσεις ενός σωματείου, μόλις αναλάβεις, είναι περίπου μισό εκατομμύριο. Τώρα πόσα είναι το έλλειμμα? Δεν υπάρχει έλλειμμα. Δεν υπάρχει. Πώς το καλύψατε? Οι ποδοσφαιριστές είναι πληρωμένοι και αυτόν τον μήνα και πρέπει να ξαναπληρωθούν τον επόμενο μήνα, δηλαδή τον Ιούνιο. Πώς τα καλύψατε? Να σας πω, ειδικά τους πρώτους 6 μήνες, τραβήξαμε εκεί ένα γολγοθάν, γιατί δεν τολμούσαμε να βγούμε μπροστά έξω να πούμε «Ελάτε κόσμο, βοηθήστε μας». Και επομιστήκετε το Συμβούλιο. Μήπως ξεκινήσουμε πάλι ότι φάμε τα λεφτά του Champions League, ξέρω εγώ τι άλλο να κάνουμε. Τραβήξαμε έναν τεράστιο γολγοθάν. Το Διοικητικό Συμβούλιο. Ναι, το Διοικητικό Συμβούλιο εκεί. Αγνά, καθαρό, είμαι ανορθωσιάτικα, που πρέπει να τους ευχαριστήσω για τη στήριξη τους, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να πετύχουμε τίποτα. Ένας πρόεδρος από μόνος του δεν μπορεί να κάνει κάτι. Επίσης, το έμμισο προσωπικό. Υπάρχουν πολλοί που βάζουν στην ανορθώση. Φυσικά, ναι. Αλίμονο. Θα μπορούσε ο πρόεδρος να καλύψει αυτόν το έλλειμμα από μόνος του σε καμία περίπτωση. Ως εκ τούτου, οφείλω να τους ευχαριστήσω. Έκαναν τρομερή δουλειά, κύριε Πογιατζή. Έχουμε κάνει φανταστικές εκδηλώσεις. Έχουμε κάνει την εκδήλωση για τα 99 χρόνια. Εξαιρετική. Και το μουσείο θα πούμε στη συνέχεια. Στο Σπύρος Κυπριανού όμως η συγκεκριμένη εκδήλωση, η οποία κόστησε πολλά λεφτά για να γίνει και δυστυχώς δεν ήρθε κόσμος. Και λες και κάποτε, μα κάνεις μια εκδήλωση για τα μωρά μας, για τα παιδιά μας, για τις νέες γενιές. Δείχνεις την ιστορία του συλλόγου σου και έρχονται 2.000 κόσμος. Πρέπει πάση θυσία. Ένας από τους λόγους, ο πιο σημαντικός ίσως λόγος της παρέσεις μου είναι αυτός. Να δοθεί το μήνυμα στην ανόρθωση αμοχώς του ότι πάνω απ' όλα πρέπει να βάλουμε το σωματείο μας. Ούτε τους προεδρικούς σόκους, ούτε οτιδήποτε άλλο. Το σωματείο μας να το αγκαλιάσουμε πάση θυσία. Τι πρέπει να κάνουμε, κύριε Πογιατζή? Να το κλείσουμε το σωματείο γιατί εμπήκαμε Champions League και να κλαίμε τη μοίρα μας όλη μέρα? Πρέπει να παλέψουμε, κύριε Πογιατζή, για να ξαναμπούμε. Σωστό. Είναι αυτονόητο. Μα αν δεν υπάρξει όμως ομοψυχία, σύμπνοια, να υπάρχει ανοχή και υπομονή και προς τους προπονητές και προς το Διοικητικό Συμβούλιο, πώς θα πετύχουμε? Να παλέψετε να κερδίσετε όλον τον κόσμο. Θα βρείτε τον τρόπο. Να σας πω. Προχτές το με τον Απόλλωνα, ένα παράδειγμα. Φέρνουμε ισοπαλία, αλλά η ομάδα είναι δεύτερη με ένα βαθμό, με 2 βαθμούς από το τρίτον ΑΠΟΕΛ. Μάλιστα. Γιουχαίζονται ποδοσφαιριστές. Δεν γίνεται. Και γιουχαίζονται όχι από το σύνολο του κόσμου. Από αυτήν την μικρή μερίδα που δυστυχώς πλέον προκαλούν ζημιά στην ανόρθωση, και δεν μιλώ για τους οργανωμένους. Μάλιστα. Τα παιδιά των οργανωμένων είχαμε τα προβλήματα μας, αλλά αυτά τα παιδιά δεν έχουν δική τους ατζέντα. Η μοναδική τους ατζέντα είναι η ανόρθωση. Υπάρχει συγκεκριμένη μερίδα ανθρώπων που δυστυχώς πλέον δεν μπορούν να θεωρηθούν ανορθωσιάτες. Και μιλούμε για 50 άτομα, κύριε Πογιατζή. Τι πρέπει να αλλάξει για να παραμείνετε στην Προεδρία της Ανόρθωσης? Δεν πρέπει να αλλάξει κάτι. Εκείνο που πρέπει να γίνει είναι το εξής. Εγώ έχω πει ότι δεν θα διεκδικήσω και θα φανώ αναξιόπιστος αν αλλάξω ιδέα. Σωστά. Αυτό συμβαίνει πολύ. Δεν συμφωνώ μαζί σας. Να σας πω. Δεν συμφωνώ μαζί σας. Κοιτάξτε, για να δείτε καμιά φορά. Είχα πει τότε τον Ιανουάριο ότι, κατόπιν ερώτησης δημοσιογράφου, ότι δεν θα διεκδικήσω στις εκλογές του Ιανουαρίου. Ναι. Αυτή ήταν η ερώτηση του ανθρώπου. Ναι. Και από τότε μου έχουν γράψει 40 άρθρα ότι είχα πει δεν θα διεκδικήσω, δεν θα αναμειχθώ, και το καλοκαίρι ήρθα και αναμίχθηκα στις εκλογές. Μα ούτε ο χειρότερος φωνιάς δεν αποκλείεται διαβίου για ολοκλήρη τη ζωή του από το να εκλέγει για να εκλέγεται, κύριε Πογιατζή. Πολύ σωστά. Δηλαδή, εγώ εκείνο που θα πω είναι το εξής. Εάν τελικά δεν υπάρχει άλλη διάδοχη κατάσταση, το σωματείο δεν μπορεί να μείνει ακέφαλο. Και δεν θα μείνει ακέφαλο. Και εκεί στη Γενική Συνέλευση
να κάτσουμε όλοι μαζί και ίσως να πρέπει τελικά να γίνει ένα συμβούλιο από τον κόσμο της Ανόρθωσης για τον κόσμο της Ανόρθωσης, όχι από μένα. Ενδεχομένως από οποιονδήποτε άλλο. Μάλιστα. Εκεί η Γενική Συνέλευση όλοι μαζί πρέπει να αποφασίσουμε τι πρέπει να κάνουμε. Κλείνουμε αυτό το κεφάλαιο. Να επανέλθουμε λίγο στο κεφάλαιο Τιμούρ και Τσπάγια. Τι γίνεται, όταν ήταν ο Τιμούρ και Τσπάγια, νομίζω ότι τα είχε λίγο μαζί σας. Για ποιο λόγο? Μιλήσατε μαζί μου προσωπικά δεν νομίζω. Όχι, όχι, δεν νομίζω. Το αποσύρω, κάνω λάθος. Εγώ απλώς, επειδή είμαι ειλικρινής, όταν απεχώρησα οικειοθελώς τότε τον Ιανουάριο και δεν διεκδίκησα, είχα πει ότι φεύγω γιατί την δεδομένη στιγμή θεωρώ ότι ο Τιμούρ είναι πιο πολύτιμος από μένα για το σωματείο. Και αυτό καταγράφηκε κάτω σε δηλώσεις. Μάλιστα. Σωστό. Έτσι από την άλλη όμως είπα και το εξής. Γιατί εγώ έχω μεγαλώσει, κύριε Πογιατζή μου, με αρχές και αξίες και κάποια πράγματα για μένα είναι αδιαπραγμάτευτα. Όταν εξυβρίζεται ο πρόεδρος, το διοικητικό συμβούλιο και η Γενική Συνέλευση από ένα σωματείο, από έναν προπονητή, είχα πει ότι αν ήμουν εκλεγμένος πρόεδρος, ναι, θα τον είχα διώξει 100 φορές. Μάλιστα. Φανταστείτε τον κύριο Γιωβάνοβιτς να βρίζει τον πρόεδρο του ΑΠΟΕΛ, το διοικητικό συμβούλιο και το Γενική Συνέλευση του ΑΠΟΕΛ. Θα προλάβει να βγει από τα αποδυτήρια. Αυτόν είπα, κύριε Πογιατζή. Εγώ ίδιος προσωπικά, το θυμάμαι. Γιατί ήθελα κάποια πράγματα, διότι ο πρόεδρος του σωματείου, εγώ δεν ήμουν πρόεδρος του σωματείου τότε. Απλώς ήμουν εκεί μέχρι ότου γίνουν οι εκλογές. Καθηκόντως. Να σας πω κάτι. Εγώ θεωρώ τον πρόεδρο της Ανόρθωσης ως θεσμό. Δεν είναι προσωποποιημένος ο προεδρικός σώκος της Ανόρθωσης. Δεν είναι δικός μου ή του οποιοδήποτε άλλου. Είναι της Ανόρθωσης. Ως εκ τούτου, όταν ευρίζεται ο πρόεδρος της Ανόρθωσης ή το διοικητικό συμβούλιο, εγώ θεωρίζω ότι ευρίζεται το σωματείο μου. Γι' αυτόν το είπα αυτό που είπα. Δεν το είπα γιατί ήμουν αγνώμονας ή διότι ήθελα να διαγράψω την προσφορά. Σαφέστατος. Και εγώ προσωπικά, κύριε Πογιατζή, να σας το αποκαλύψω γι' αυτό αν θέλετε. Μετά που αποφασίστηκε ότι θα έπρεπε να εκδιώξουμε να απολύσουμε τον κύριο Μουσλή, είχα βάλει 3 δικούς του ανθρώπους, πολύ δικούς του ανθρώπους που καθημερινά είναι μαζί του, να τον βολιδοσκοπήσουν κατά πόσο ενδιαφέρεται να έρθει πίσω στο σωματείο. Έχει συμβόλαιο με τη Γεωργία, αλλά θεωρώ ότι είναι καθήκον του να βγει δημόσια και να πει τα ακόλουθα. Μπορώ, κύριε, να έρθω? Θέλω να έρθω στην Ανόρθωση και δεν θέλω να έρθω με αυτούς τους ανθρώπους? Να το πει. Μπορώ να έρθω στην Ανόρθωση εν ώψη του συμβολέου μου ή δεν μπορώ εν πάση περιπτώσει ό,τι και να γίνει? Διότι υπάρχει συμβόλαιο με τη Γεωργία και φαντάζομαι. Τι απάντηση πήρατε, κύριε Δημητρίου? Δεν έχω πάρει απάντηση. Ως εκ τούτου οφείλει δημόσια να βγει και να το πει. Εάν δεν μπορεί να έρθει στην Ανόρθωση, διότι ο κόσμος πρέπει να ηρεμήσει. Δεν μπορεί στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Εντάξει, ο Νικολάου ή ο Φρούσος μπορεί να είναι εκεί, μπορεί να μην είναι εκεί. Είναι θέμα του νέου διοικητικού συμβουλίου να αποφασίσει. Ναι, είναι 2 παιδιά της Ανόρθωσης που πρόσφεραν σαν ποδοσφαιριστές τα μέγιστα και αξίζουν του σεβασμού. Ακριβώς. Σκεφτείτε όταν από την κερκίδα ακούετε να φωνάζετε Τιμούρ, Τιμούρ. Έχουμε καταντήσει. Κύριε πλέον. Δημητρίου, δεν πήρατε απάντηση μέσω των ανθρώπων που βολιδοσκόπησαν τον Τιμούρ? Εντάξει, η απάντηση από ό,τι αντιλήφθηκα τουλάχιστον ήταν ο άνθρωπος έχει συμβόλαιο. Αλλά πρέπει να βγει να το ξεκαθαρίσει για να βοηθήσει το σωματείο μας, να βοηθήσει τον κόσμο να ηρεμήσει. Διότι ο κόσμος με το δίκαιο του τον συνδέουν τον προπονητή μας με τις